στο όνομά μου. Γεια σας ρε μάγκες, εδώ πέρα θα φάω 2 τάκις, 2 μαζί. Εμένα δεν μου άρεσε τα σκάτω καυτερά, αλλά θα φάω 2 τάκις. Αν ζήσω μετά από αυτό το βίντεο και ανεβάζω κι άλλα. Blue τάκις κιόλας, ναι, ωραίος. Πάμε. Να τα αυτά εδώ. 3,5 ευρώ πάνε με αυτή τη μικρούλα τσαντούλα μου. Φανταστείτε, 2 σουβλάκια. Τέλος πάντων, πολύ μιλάω, θα τα δοκιμάσω για να μην λέτε ότι δεν τα δοκιμάζω. Πάμε. Και θα σας δείξω που τα τρώω κιόλας. Θα τα δαγκώνω λίγο. Καθίστε ρε μάγκες. Πάμε, επόμενο. Ωχ. Αγάμισου. Θα κλάψω, μαλάκα. Μαλάκα θα κλάψω. Μαλάκα. Άντε γάμισου. Μαλάκα γάμισου. Μαλάκα θα πεθάνω, παιδιά, δεν μπορώ. Δεν μπορώ, παιδιά. Μα να και το νερό. Μαλάκα, δεν γίνεται. Μαλάκα, πώς το διάολο. Θέλω μια τσίχλα, ξέρω εγώ. Καθίστε ρε μαλάκες. Ωραία, επιτέλους γάμω το σπίτι σου. Μαλάκα. Ρε πούστη μου. Κάτσε, έχει κι άλλα. Τα βάλε εδώ. Παιδιά, έχει κι άλλα. Ωραία, παιδιά. Αν αυτό το βίντεο πάρει 5 likes, 5 likes σε 1 ώρα, θα φάω 3 μαζί. Ωραία, πάμε να σας δω ρε μάγκες.